Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε στο μουσικό πανδέκτη, ο οποίος προβάλλεται σε συνεργασία με το Σύλλογο Ιεροψαλτών Ρόδου Ευάγγελος Μουτάφης και τον τηλεοπτικό σταθμό Θάρη. Συνεχίζουμε μία σειρά εκπομπών που έχουμε ετοιμάσει με κύριο θέμα ύμνους του Πεντηκοσταρίου. Ραχοκοκαλιά των εκπομπών μας είναι ο Αναστάσιμος Κανόνας, ο Αναστάσιος Ημέρα. Και έχουμε κάποιους καλεσμένους συναδέλφους ιεροψάλτες, οι οποίοι μας βοηθούν σε κάθε εκπομπή να αποδώσουμε τους ύμνους αυτούς. Στη σημερινή μας εκπομπή θα έχουμε τον κύριο Νικόλαο Τσιμέτα, ο οποίος είναι καθηγητής Βυζαντινής Μουσικής και λαμπαδάριος του Ιερού Ναού Αγίων Αποστόλων Ρόδου. Είχαμε μείνει στην έκτη οδή του Αναστάσιμου Κανόνος, να κάνουμε μία πρόχειρη μετάφραση του κανόνα. Ξεκινάει ο Ιρμός λέγοντας «Κατήλθες εν της κατωτάτης της γης και συνέτριψας μοχλούς αιωνίους, κατόχους πεπεδημένων Χριστέ». Κατεβαίνοντας λοιπόν στον Άδη, στα κατώτατα σημεία της γης, και συνέτριψας μοχλούς αιωνίας, και αφού συνέτριψες τις αμπάρες, τις πόρτες, οι οποίες κρατούσαν αιώνια κατόχους πεπεδημένων Χριστέ, φυλακισμένους και δέσμιους, προφανώς τους ανθρώπους, και τριήμερος ως εκεί του Σιωνάς εξανέστης του τάφου. Και μετά από τρεις ημέρες, όπως από την κοιλιά του Κήτους ο Ιωνάς, έτσι και εσύ Χριστέ μου αναστήθηκες από τον τάφο σου. Η έκτη οδή του κανόνα έχει δύο τροπάρια. Το πρώτο τροπάριο μας λέει «Φυλάξα στα σήμαντρα σώα Χριστέ, εξηγέρθης του τάφου». Φυλάσσοντας λοιπόν τις σφραγίδες, σηκώθηκες αναστημένος από τον τάφο. «Ο τασκλής της Παρθένου μη λιμινάμενος εν το τόκο σου». Εσύ που στη γένα της Παρθένου δεν έβλαψες την πύλη της αγνότητάς της και ανέωξας ημίν παραδείσου τα σπήλας και άνοιξες σε μας τις πύλες του παραδείσου. Το δεύτερο τροπάριο, «Σώτερ μου το ζώντε και άθη των ιερίων, ως Θεός σε αυτόν εκουσίως προς αγαγών το πατρί. Σωτήρα μου εσύ που είσαι το ζωντανό και το αδύνατο, να θυσιαστεί ως Θεός, ζώο για θυσία, προσέφερες με τη θέλησή σου τον εαυτό σου θυσία στον Πατέρα, προς αγαγών του Πατρί. Συνανέστησας, παγγενή τον Αδάμ, αναστάς εκ του τάφου». Και αναστήθηκες από τον τάφο, ανέστησες μαζί τον Αδάμ, καθώς και όλο το ανθρώπινο γένος. Ήθελα να ευχαριστήσουμε και τον Ιερό Ναό Εισοδίων της Θεοτόκου Νεοχωρίου που μας παραχώρησε το παρεκκλήσι των ταξιαρχών, καθώς και τον κύριο Ευάγγελο Σπάρταλη και τον κύριο Κυριάκο Κυπρέο, οι οποίοι μας βοήθησαν και έψαλαν μαζί μας την έκτη οδή του κανόνα. Ας τον παρακολουθήσουμε. Κατήλθες εν της κατωτάτης της γης και συνάντριψας μοχλούς αιωνίους κατόχους πεπεδημένων Χριστέ και τριήμερος ως εκείτους Ιωνάς εξανέστης του τάφου. Κατήλθες εν της κατωτάτης της γης και συνάντριψας μοχλούς αιωνίους κατόχους πεπεδημένων Χριστέ και τριήμερος ως εκείτους Ιωνάς εξανέστης του τάφου. Δόξα τη Αγία Αναστάσεις σου Κύριε,
φυλάξαστος ημάντρας ο Χριστέ, αξιέλθεις του τάφου, ότας κλείστης παρθένου μίλη μιλάμενος εν το τόκο σου, και ανέωξας ημίν παραδείσου τας φύλας. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Σώτερο μου το ζώντε και άφη των ιερείων, ως Θεόν σε Αυτόν εκουσίως προς αγαγόν το Πατρί, συνανέστησας Αγέννη τον Αδάμ Αναστάς εκ του τάφου. Κατήλθες εν της κατωτάτης της γης και συνέτριψας μοχλούς αιωνίους κατόχους πεπαιδημένων Χριστέ και τριήμερος ως εκ κήτους Ιωνάς εξανέστης του τάφου. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Αναστάς ο Ιησούς από του τάφου καθώς προείπε εδώκεν ημίν την αιώνιον ζωή και μεγάλεο. Και πάλι μαζί, όπως αναφέραμε και στην αρχή της εκπομπής μας, φιλοξενούμε σήμερα κοντά μας τον κύριο Νικόλαο Τσιμέτα, ο οποίος είναι καθηγητής Βυζαντινής Μουσικής και λαμπαδάριος του Ιερού Ναού Αγίων Αποστόλων Ρόδου. Θα αποδώσει την 7η οδή του Κανόνος της Αναστάσεως, καθώς και το δοξαστικό του των ένων του Παραλίτου. Να σε καλωσορίσουμε, Νίκο, και ευχαριστούμε για την παρουσία σου στην εκπομπή μας. Ελπιδοφόρε, καταρχάς, να ευχαριστήσω εγώ για την πρόσκληση. Πραγματικά είναι τιμή και για μένα, μέσω αυτή της εκπομπής που σε παρακολουθούμε ανελιπώς, να αποδώσω ύμνους από την Πεντηκοστή, την 7η οδή του κανόνα και το δοξαστικό του Παραλίπ. Σε ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Και είχαμε παρακολουθήσει φυσικά την εκπομπή που είχα την προηγούμενη εβδομάδα με τον αγαπητό και φίλο και συνάδελφο τον Αντώνη το Ψηλάκη και αναφερθήκατε πολύ ωραία και εύστοχα και μας δώσατε στοιχεία για τον κανόνα της Αναστάσεως. Και πότε ψέλνεται ο κανόνας και γενικά ο κανόνας στην Εκκλησία πότε ψάλλεται. Και θα ήθελα έτσι σε συνέχεια αυτού, ναι, να πούμε ότι οι κανόνες της Εκκλησίας μας μελοποιήθηκαν και γράφτηκαν από τον Ιωάννη τον Δαμασκηνό περί του 7ου 8ου αιώνα, ο οποίος Ιωάννης Δαμασκηνός ήταν από τις μεγαλύτερες μορφές εκείνης της εποχής. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν φιλόσοφος, μουσικός, υμνογράφος, θεολόγος, ποιητής, όλα αυτά. Και είναι, μιλάμε από 8ο αιώνα μέχρι σήμερα, να έχουμε αυτούς τους ύμνους στην Εκκλησία μας, να διασώζονται και σαν μουσικά και σαν ύμνη, σαν ημνογραφία. Χαρακτηριστικό φυσικά
της υμνογραφίας των κανόνων του Ιωάννη Δαμασκηνού είναι ο κανόνας της Αναστάσεως. Βέβαια. Αναστάσεως ημέρα. Το οποίο ξεκινάει φυσικά από την Κυριακή του Πάσχα, από το Μεγάλο Σάββατο το βράδυ, μετά το Χριστός Ανέστη, όπου και αρχίζει να ψάλλουμε τον κανόνα αυτό, σε αναστάσιμο ύφος. Έτσι. Πανηγυρικό. Πανηγυρικό ύφος. Βέβαια. Πάρα πολύ ωραίο. Αλλά εντάξει, δεν στάθηκε εκεί. Να πούμε ότι έχει και άλλα έργα ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Βεβαίως. Τον κανόνα της αναλήψεως. Mm-hmm. Τον κανόνα του Σταυρού, Σταυρών Χαράξας. Mm-hmm. Τον κανόνα της Υπαπαντής. Χέρσονα Βυσσοτόκων. Χέρσονα Βυσσοτόκων. Μεγάλη υμνογραφία έτσι για την εκκλησία μας. Και φυσικά θα τολμήσω έτσι να το πω, αν μου επιτρέπετε. Σαφώς και πριν τον Ιωάννη Δαμασκηνό υπήρχαν και άλλοι υμνογράφοι, όπως ο Ρωμανός ο Μελωδός. Βέβαια. Αλλά την περίοδο του Ιωάννη του Δαμασκηνού, έτσι θεωρώ πως ήταν η αφετηρία της βυζαντινής μας μουσικής. Mm-hmm. Δεν ξέρω αν συμφωνεί. Φυσικά, και είχαμε, όταν κάναμε μια σειρά έτσι εκπομπών στις αρχές μας που είπαμε ιστορικά στοιχεία για την εξέλιξη της μουσικής, είναι έτσι όπως τα λες, γι' αυτό θεωρείται και η πρώτη πηγή της βυζαντινής μουσικής. Είναι ο πρώτος ο οποίος θέσπισε και την οκταϊχεία. Ακριβώς. Οργάνωσε σε σύστημα δηλαδή όλους τους ήχους, οπότε... Όλους τους ήχους, αυτούς που έχουμε μέχρι σήμερα, φυσικά. Ναι, ναι, βέβαια. Δίκαια χαρακτηρίζεται ως η πρώτη πηγή της βυζαντινής μουσικής. Της βυζαντινής μουσικής. Βέβαια. Αδερφός του, μάλλον πατέρας του, ο Σέργιος, ο οποίος είχε υιοθετήσει και τον Κοσμά, ο οποίος ήταν επίσκοπος Μαϊουμά, ήταν δηλαδή δύο αδέρφια. Θετά αδέρφια. Ναι. Και να συμπληρώσουμε ότι είχαν γράψει και οι δύο τον ίδιο κανόνα. Τον ίδιο κανόνα. Σε διαφορετικό ήχο. Σε διαφορετικό ήχο. Πολύ ωραία. Θα βάλουμε όμως μία άνω τελεία εδώ. Βεβαίως, στη συζήτησή μας, να περάσουμε να κάνουμε μία σύντομη έτσι πρόχειρη μετάφραση της εβδόμης οδής που θα μας αποδώσεις. Ο Πέδας εκ καμίνου ρισάμενος, γενόμενος άνθρωπος, πάσχιος θνητός και διαπάθους το θνητόν, αυθαρσίας ενδύει ευπρέπειαν. Ο Χριστός λοιπόν, ο οποίος διέσωσε τους τρεις Πέδας, να πούμε ότι η εβδόμη οδή των κανόνων πάντα αναφέρεται στους θεματολογικά ο ερμός στους τρεις Πέδες εν καμίνο. Ο Χριστός λοιπόν που διέσωσε τους τρεις Πέδες, αυλαβής από την φλόγα της καμίνου, εν συνεχεία αφού έγινε άνθρωπος, πάσχει και ο ίδιος σαν θνητός. Και διαπάθους το θνητόν, αυθαρσίας ενδύει ευπρέπειαν. Τον δίνει λοιπόν μία στολή της Αθανασίας, τη θνητή του ανθρώπινη φύση. Ο μόνος ευλογητός των πατέρων, Θεός και υπερέδοξος. Αυτός ο οποίος είναι ο μοναδικός Θεός των πατέρων μας και άξιος να δοξάζεται. Έχει τρία τροπάρια η εβδόμη οδή. Το πρώτο τροπάριο μας λέει «Γυναίκες μεταμύρων θεόφρονες, ο πίσω σου έδραμον, όν δεός θνητών, μεταδακρύωνε ζήτουν, προσεκίνησαν χαίρουσε ζώντα θεών». Οι γυναίκες λοιπόν, αφού κρατούσαν στα χέρια τους μοίρα, έτρεξαν στον τάφο και εσένα, που σε νόμιζαν ότι είσαι νεκρός, σε ζητούσαν κλαίγοντας, με τα δακρύωνε ζήτουν. Προσεκίνησαν χαίρουσε ζώντα θεών, σε προσκύνησαν με χαρά σαν ζωντανό Θεό, και Πάσχα των μυστικών, σεις Χριστέ μαθητές, ευηγγελίσατο. Και τη χαρμόσυνη είδηση του Πάσχα, Χριστέ μας, την προσεκίνησαν
με μυστηριακό τρόπο την Ανάστασή σου. Το δεύτερο τροπάριο μας λέει «Θανάτου εορτάζομεν νέκρωση, άδου την καθαίρεση». Εορτάζουμε την νέκρωση του θανάτου, γιατί με την Ανάσταση του Χριστού ο θάνατος νικήθηκε. Άδου την καθαίρεση, καθαιρέθηκε ο Άδης. «Άλης βιωτής της αιωνίου απαρχήν και σκυρτώντες υμνούμε τον αίτιον». Γεμάτη από χαρά, υμνούμε αυτόν ο οποίος ήταν αιτία για όλες αυτές τις ευεργεσίες προς το γένος των ανθρώπων. «Των μόνων ευλογητών των πατέρων, Θεών και υπερένδοξων». Ο μόνος ο οποίος είναι ευλογεί τους πατέρες μας και είναι Θεός και αξίζει την δόξα Του. Και το τελευταίο τροπάριο, «Ως όντως ιερά και πανέορτος, αύτη η σωτήριος νίξ και φωταυγής». Πράγματι είναι ιερά και εορτή των εορτών, αυτή η σωτήρια νύχτα και φωταυγή της λαμπροφόρου ημέρας, της εγέρσεως ούσα προάγγελος, της μεγάλης λαμπρής ημέρας, η οποία είναι προάγγελος της έγερσης της Ανάστασης, δηλαδή του Χριστού. Ενή το άχρονο φως εκτάφου σωματικός πάσιν επέλαμψε, μέσα στην οποία το άχρονο φως δεν μπαίνει στα στενά όρια του χρόνου, εκτάφου σωματικός πάσιν επέλαμψε, έλαμψε δηλαδή σε όλους από τον τάφο το φως σου. Να την ακούσουμε την 7η οδή από τον κύριο Νικόλαο Τσιμέτα. Ο παιδάς εκαμήν ουρισαμένος, γενόμενος άνθρωπος, πάσχιος νητός και δια πάθους το θνητόν, αυθαρσίας εν διευπρέπειαν, ο μόνος ευλογητός των πατέρων, Θεός και υπερένδοξος. Δόξα τη Αγία Ανάστασή σου, Κύριε, γυναίκες με τα μοίρο θεόφρονες, ο πίσω σου έδραμον, ο Θεός νητών, με τα δακρύων εζήτουν, προς εκείνης αχαίρουσε ζώντα Θεόν, και Πάσχα το μυστικόν, σεις Χριστέ μαθητές ευηγγελίσαντον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, θανάτου εορταζόμε νεκρόσιν, άδου την καθαίρεσιν, άλλης βιωτής της αιωνίου απαρχήν, και σκυρτώντες υμνούμε των αιτίων, των μόνων ευλογητών των πατέρων, Θεό και υπερένδοξον. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν, ως όντως ιερά και πανέορτος, αυτή σωτήριος νύξ και φωταυγής, της λαμπροφόρου ημέρας, της εγέρσεως ούσα προάγγελος, ενή το άχρονο φως εκτάφου σωματικός πάσιν επέλαμψε. Ο παιδάς εκαμήν ουρισαμένος, γενόμενος άνθρωπος, πάσχιος νητός και δια πάθους το θνητόν, αυθαρσίας εν διευπρέπειαν, ο μόνος ευλογητός των πατέρων, Θεός και υπερένδοξος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατο, θάνατο πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωή χαρισάμενος.
Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατο, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατο, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Αναστάς ο Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, εδώ και νημή την αιώνιο ζωή και μέγα ελεός. Και πάλι μαζί σε αυτό το σημείο ανοίγουμε μία μικρή παρένθεση και θα σας παρουσιάσουμε έναν μύθο ο οποίος σχετίζεται όμως με τη θεματολογία της εκπομπής μας. Θα το δείτε στη συνέχεια το πώς. Ο μύθος λοιπόν μας μιλάει για ένα πρόσωπο, τον Ορφέα, τον οποίον συναντάμε πριν τα χρόνια του Ομήρου. Παρουσιάζεται ως μουσικός σε διάφορες εικόνες και γραπτά, να παίζει λύρα, στη λύρα του και να τραγουδάει θρησκευτικούς ύμνους και τραγούδια θρησκευτικού περιεχομένου και να μαγεύει τους ανθρώπους με την μουσική του. Να κατευνάζει τα ανθρώπινα πάθη, τους φέρνει πιο κοντά στην ανθρώπινη τους φύση. Είναι συμβολισμοί αυτοί, οι οποίοι δείχνουν ότι το ανθρώπινο γένος από τότε είχε αναγνωρίσει την δύναμη που έχει η μουσική και την επιρροή που έχει στον ψυχισμό κάθε ανθρώπου. Είχαμε κάνει και παλιότερα μία εκπομπή γενικά με το πόσο ευεργετική είναι η μουσική σε πολλά επίπεδα. Πώς όμως αυτό σχετίζεται με το σημερινό μας θέμα? Να σας πούμε πρώτα δύο κουβέντες για τον μύθο του Ορφέα. Τι περίπου έτσι λέει το παραμύθι μας αυτό? Ο μύθος αυτός. Ο Ορφέας αναφέρει ότι κατέβηκε στον Άδη. Για ποιο λόγο? Ο λόγος ήταν ότι ήθελε να πάρει τη γυναίκα του από τον Άδη και να την επαναφέρει στη ζωή. Την Ευρυδίκη, νομίζω. Ευρυδίκη. Ναι. Ευρυδίκη. Ναι. Ευρυδίκη. Και ο Ορφέας, κατεβαίνοντας στον Άδη, κράταγε και τη λύρα του. Λοιπόν, όμως υπήρχε ένας όρος. Ότι κατά την έξοδο του από τον Άδη, δεν θα πρέπει να γυρίσει και να δει την αγαπημένη του σύζυγο. Και να το δούμε αυτό πώς σχετίζεται. Όμως, νομίζω δεν άντεξε. Δεν το κατάφερε, γύρισε, την κοίταξε, η γυναίκα του εξαφανίστηκε. Και όλη αυτή η ιστορία, δηλαδή της καθόδου του Ορφέα στον Άδη με τη λύρα, την συναντούμε στην αρχαία τέχνη από τον 5ο αιώνα, οι πρώτοι χριστιανοί. Μάλιστα βρέθηκε και κάποιο γλυπτό, θα το δείξουμε στην εκπομπή, όπου απεικονίζει τον Ορφέα να κατεβαίνει με την λύρα. Αυτό το συμβολισμό λοιπόν το χρησιμοποίησαν οι πρώτοι χριστιανοί με τον Χριστό να κατεβαίνει στον Άδη, αλλά αντί για τη λύρα κρατούσε το Ευαγγέλιο. Και είναι ένας συμβολισμός της δύναμης πιθανώς που έχει ο λόγος του Χριστού. Και μάλιστα η έκτη οδή που είπαμε και νωρίτερα, το πρώτο ο Ιρμός, λέει ακριβώς αυτό το πράγμα. Κατήλθες εν της κατωτάτης της ζυγής. Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Εσύ λοιπόν θα μας παρουσιάσεις και κάτι ακόμα, ένα πάρα πολύ όμορφο δοξαστικό, ναι. Των ένων της Κυριακής του Παραλίτου. Του Παραλίτου, ναι. Το οποίο είναι γραμμένο στον πλάγιο του τετάρτου ήχου. Όπως είχαμε πει, οι ήχοι
γράφηκαν από τον Ιωάννη τον Δαμασκηνό. Ανήκει στο διατονικό γένος. Είναι ένα πολύ ωραίο εξαστικό. Βέβαια. Ελπίζω να το αποδώσουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Σίγουρα. Κύριε των παράλυτων, ούχη κολυμβήθρα εθεράπευσεν, αλλά σως λόγος ανεκαίνησε. Κύριε, λοιπόν, τον παράλυτο δεν τον θεράπευσε η κολυμβήθρα, αλλά ο λόγος σου τον ανεκαίνησε. Είναι αυτό που λέγαμε και νωρίτερα για τη δύναμη του λόγου. Και ουδέ η πολυχρόνιος αυτό ενεπόδισε νόσος και δεν κατάφερε η χρόνια αρρώστια την οποία είχε ο παράλυτος να εμποδίσει τον Ιησού να το καταφέρει αυτό. Ότι της φωνής σου οξυτέρα η ενέργεια εδείχτη, διότι η ενέργεια που είχε, η επιρροή που είχε η φωνή σου και τα λόγια σου ήταν, αποδείχτηκε μεγαλύτερη. Και το δυσβάσταχτον βάρος απέρριψε και το φορτίον της κλίνης εβάστασεν. Το βαρύ αυτό φορτίο το οποίο είχε, το βαρύ φορτίο του που ήταν αναγκασμένος να είναι εξαπλωμένος συνέχεια σε ένα κρεβάτι ο παράλυτος, το νίκησε, κατάφερε να τον νικήσει. Εις μαρτύριον του πλήθους των νυκτηρμών σου, και αυτό αποτελεί μια μαρτυρία της μεγάλης, των πολλών περιστατικών φιλανθρωπίας τις οποίες έχεις δείξει, δόξα σύ, να σε δοξάζουμε. Να το παρακολουθήσουμε. Σε ήχο λοιπόν πλάγιο του Τετάρτου από τον κύριο Νικόλαο Τσιμέτα. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, Κύριε των παραλύτων, ούχι κολυμβήθρα εθεράπευσεν, άλλος ως λόγος ανεκαίνησε, και ουδέ νόσος, ότι της φωνής σου οξυτέρα η ενέργεια και το δυσβάσταχτον βάρος απέρριψε και το φορτίον της κλίνης εις μαρτύριον του πλήθους των νυκτηρμών σου δόξα.
Πολύ ωραία. Πλησιάζοντας στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Νικόλαο Τσιμέτα που ήταν απόψε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, Ελπιδοφόρε. Θα ήθελα πριν κλείσουμε να πω το εξής, ότι βεβαίως θα ήθελα να σου δώσω συγχαρητήρια για αυτό που έχεις κάνει και στην προηγούμενη εκπομπή και σε κάθε εκπομπή. Το να επεξηγείς κείμενα, ύμνους, γίνονται ακόμη πιο κατανοητά και σε εμάς και σε εμάς που ψάλλουμε. Ναι. Είναι πολύ καλό να κατανοήσεις τι λέει το κείμενο που ψάλλεις, αλλά και στον κόσμο που ακούει. Ναι. Γιατί υπάρχουν και άγνωστες λέξεις, κάποιες φορές ακούμε ένα ψάλσιμο, αλλά πολλές φορές ίσως και να μην καταλαβαίνουμε το νόημα του κειμένου. Και θα ήθελα να σου δώσω συγχαρητήρια, η επεξηγή σου ήταν πάρα πολύ ωραία και μας έβαλες ακόμη περισσότερο μέσα στο πνεύμα. Ναι, απλώς επειδή δεν είναι το αντικείμενο μου, εντάξει το έχουμε ξαναπεί στην εκπομπή, απλώς επειδή δεν είναι το αντικείμενο μου, προσπαθώ απλά έτσι, είναι πάρα πολύ ωραία. Λίγο απλά και κατανοητά. Είναι πάρα πολύ ωραίο και κατανοητό και καταλαβαίνουμε απόλυτα. Και να μας συγχωρέσουν οι γνωρίζοντες, γιατί δεν μπορούμε να εμβαθύνουμε, δυστυχώς εγώ δεν μπορώ να εμβαθύνω στο λόγο και στα κείμενα αυτά, αλλά προσπαθούμε έτσι λίγο κατανοητά, λίγο πιο κατανοητά να γίνουν σε όλους μας. Ωραία. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση για άλλη μια φορά. Εύχομαι ό,τι καλύτερο και να έχουμε μια καλή συνέχεια όλος ο κόσμος. Να είσαι καλά, Νίκο μου. Να είσαι καλά. Θα κλείσουμε με το δοξαστικό της Κυριακής της Σαμαρίτιδος, η πηγή της Ζωαρχίας, και θα κλείσουμε με αυτόν τον τρόπο την σημερινή μας εκπομπή. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλώς σας απόγευμα. Το αηδίου ιδάτος.
ο κελάβος της πάσης εκήρυξαν υπόσα δεύτα είδεται τον κρυπτογνώστη Gadi gadi ke.